Σας παρουσιάζουμε τον προγραμματισμό για τον μήνα Απρίλιο. 1η Απριλίου, εκκλησιασμός. Πρωταπριλιά, προσοχή στα ψέματα. 5η 2 Απριλίου, η Δέλτα Τάξη πάει στο Μουσείο Φυσικής Ιστορίας. 3 Απριλίου, καλό Πάσχα, Happy Easter, Joyeux Pâques. Δημιουργική απασχόληση για το Πάσχα στο σχολείο μου. Πρώτη περίοδος 6 έως 9 Απριλίου. Δεύτερη περίοδος 14 έως 17 Απριλίου. Η Σίγμα Ταφ Τάξη επισκέπτεται το Αττικό Πάρκο στις 22 Απριλίου. Η Β' Τάξη πάει δρό 24 Απριλίου. Στις 27 Απριλίου μη χάσετε το μικρό σχολείο για γονείς, δεύτερο μέρος. Ξαναπάμε πάλι στο Αττικό Πάρκο με την Α Δημοτικού στις 29 Απριλίου. Αθλητικό πρωινό 29 Απριλίου. Ώρα για αθλητισμό από τη Γ μέχρι τη Σίγμα Ταφ Τάξη. Γιορτή ευέλικτης ζώνης. Στις 29 Απριλίου η Β Δημοτικού μας παρουσιάζει τις εργασίες της. Βοτανικός κήπος. Στις 30 Απριλίου η Ε Τάξη πάει στο Βοτανικό κήπο. Ευχαριστούμε! Created using Powtoon.